Σήμερα πηγαίνουμε βόλτα με το αυτοκίνητο και μαθαίνουμε όλο το λεξιλόγιο. Ξεκινάμε! Καλημέρα! Είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Σου αρέσει να οδηγείς αυτοκίνητο? Σήμερα θα σου μάθω όλο το λεξιλόγιο που πρέπει να ξέρεις σε αργά ελληνικά. Στο κουτί της περιγραφής θα βρεις ένα δωρεάν PDF με όλες τις λέξεις που θα χρησιμοποιήσω σήμερα. Πάμε! Αυτό είναι το κλειδί του αυτοκινήτου και πριν μπω μέσα πρέπει να ξεκλειδώσω το αυτοκίνητο. Πατάω το κουμπί και ανοίγω την πόρτα. Κάθομαι στην θέση του οδηγού και εδώ είναι η θέση του συνοδηγού. Μπροστά μου έχω το τιμόνι. Με το τιμόνι οδηγώ το αυτοκίνητο. Οδηγώ ευθεία, στρίβω δεξιά, στρίβω αριστερά. Αυτός είναι ο καθρέφτης που με βοηθάει να βλέπω πίσω. Και αυτοί είναι οι πλαϊνοί καθρέφτες του αυτοκινήτου. Το τζάμι μπροστά μου λέγεται μπαρμπρίζ και γενικά στα ελληνικά χρησιμοποιούμε αρκετές γαλλικές λέξεις για το αυτοκίνητο. Εδώ έχω το κυβότιο ταχυτήτων, οι ταχύτητες του αυτοκινήτου. Το αυτοκίνητο αυτό δεν είναι αυτόματο, οπότε πρέπει να αλλάζω ταχύτητες όταν οδηγώ. Και αυτό είναι το χειρόφρενο. Φρένο με το χέρι. Ανεβάζω χειρόφρενο, κατεβάζω χειρόφρενο. Και κάτω στα πόδια μου έχω τον συμπλέκτη που με βοηθάει να αλλάζω ταχύτητες. Έχω το φρένο και το γκάζι. Αυτές είναι οι ρόδες του αυτοκινήτου και αυτά είναι τα λάστιχα. Όταν σκάσει το λάστιχο, λέμε ότι έμεινα από λάστιχο και ήρθε η οδική βοήθεια. Και αυτά είναι τα φώτα του αυτοκινήτου. Αυτά είναι τα μπροστινά φώτα του αυτοκινήτου, γιατί το αυτοκίνητο έχει φώτα μπροστά και πίσω. Αυτό είναι το port bagage του αυτοκινήτου, το μέρος που βάζουμε όλα τα πράγματα. Εμείς έχουμε τις καρέκλες για την παραλία. Αυτά που καθαρίζουν τα τζάμια όταν βρέχει, τα λέμε ιαλοκαθαριστήρες. Ιαλο, γυαλί, plus καθαριστήρας,
που καθαρίζει. Οι αλοκαθαριστήρες. Για να οδηγήσεις σε ένα αυτοκίνητο χρειάζεσαι το δίπλωμα οδήγησης. Πριν ξεκινήσω βάζω γούνι. Βάζω το κλειδί στη μίζα, βάζω μπρος το αυτοκίνητο, ταχύτητα και ξεκινάμε. Όταν το αυτοκίνητο πηγαίνει προς τα πίσω, λέμε κάνω όπισθεν. Βάλε όπισθεν και προχώρα. Μόλις πάρκαρα, ανεβάζω χειρόφρενο, βάζω πρώτη και κλείνω το αυτοκίνητο. Εσύ οδηγείς αυτοκίνητο, έχεις αυτόματο ή με ταχύτητες? Γράψε μου στα σχόλια. Μην ξεχάσεις να κατεβάσεις το δωρεάν PDF με όλο το λεξιλόγιο που μάθαμε. Κάνε like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια! Η καρδιά μου σπάει κάθε στιγμή. Πιάζει στο πάτωμα, φωνάζει ψυχή, η ταχύτητα μαζί. Κάθε χιλιόμετρο γράφει ιστορία, ζωή χωρίς φρένα είναι μαγεία. Με κλεψίδρα, ο χρόνος τρέχει μα δεν μας νικά. Στον καθρέφτη βλέπω την ελπίδα και η νύχτα φλέγεται ξανά. Πιάζει στο πάτωμα, φωνάζει ψυχή, η ταχύτητα μαζί. Ταχύτητα μαζί. Κάθε χιλιόμετρο γράφει ιστορία, ζωή χωρίς φρένα είναι μαγεία.